Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω μπισκότα με καρύδα. Τα ενδοκάρυδα είναι εξαιρετικά. Θα τα δείτε, φτιάξτε τα και περιμένω τα σχόλια σας. Και συνεχίζουμε με τα υλικά μας. Τα υλικά μου είναι βούτυρο γάλακτος ανάλατο 100 γραμμάρια. Θέλω 90 γραμμάρια βρασμένη λιωμένη πατάτα. Έχω βράσει μία μέτρια πατάτα με τη φλούδα της και όταν εψήθηκε την έβγαλα, την ξεφλούδισα και επήρα 3 κουταλιές της σούπας, τα 90 γραμμάρια. Συνεχίζουμε, 100 γραμμάρια ζάχαρη είναι 5 κουταλιές, μισό ποτήρι, 2 μέτρια αυγά. Θέλω την καρύδα μου, την αλεσμένη. Είναι 100 γραμμάρια, είναι ένα γεμάτο φλιτζάνι, αλλά όπως έχω πει έχει μπει αφράτο φίλες μου και δείτε πόσο φαίνεται αρκετό, αλλά αν το πιέσεις κατεβαίνει, επομένως ζυγαριά. Και εδώ έχω 150 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα, θα το βάζουμε λίγο, έχω λίγο παραπάνω, αλλά αν χρειαστεί να το βάλω. Μία μπρέζα αλάτι, μία βανίλια, 5 γραμμάρια, ένα φακελάκι βανίλια και τούτα τα γλασέ κερασάκια που να τα στολίσω από πάνω. Το baking powder, ένα κουταλάκι 8 γραμμάρια, 8 με 10 γραμμάρια. Το αλεύρι σου πρέπει να είναι φαρίνα 0,0. Φαρίνα 0,0 κοσκινισμένο έτοιμο, εδώ. Είναι δυνατόν αλεύρι για μπισκότα που δεν φουσκώνει μόνο του. Ναι, είναι εδώ που κάνουμε τα μπισκότα. Μαλλιά πίσω. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Να χρησιμοποιήσω μίξερ. Προσθέτεις τώρα τα 100 γραμμάρια ζάχαρη. Να χτυπηθεί με το κουτυράκι, το ανάλατο, σε θερμοκρασία δωματίου. Πόσο 100 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια βούτυρο. Και θα χτυπηθεί. Αρχίζω με αυγά. Προσθέτεις τη λιωμένη πατάτα. Παρακαλεστείτε λίγο. Ένα αυτό λεπτό κύκλο. Τα ενοχή τα υλικά. Η ζάχαρη, το βούτυρο και η πατάτα η λιωμένη. Χαμηλώνω. Άντε Μιχάλη να μπουν τα βουλάκια. Πάει το πρώτο. Πάει και το δεύτερο. Ένα φίλες μου. Να μπει η βανίλια μου, να δώσει άρωμα στο αυγό. Λίγο ένα λατάκι για να δώσει γεύση. Πολύ λίγο, ούτε πρέζα. Έτσι, μια πινελιά πολύ μικρή. Θα μπει το baking powder μου, θα το βάλω από τώρα. Ένα κουταλάκι 8 γραμμάρια, 8 με 10 γραμμάρια. Μια πανεύκολη συνταγή. Τα υλικά σας άμα είναι κοντά, τελειώνεται στο δίκαιφι. Θα μπει το ενδοκάρυδο μου σιγά σιγά, χαμηλώνω για να το βάλω σιγά σιγά. Αφήνω τελευταίο το αλεύρι γιατί θέλω να μπει όλο το ενδοκάρυδο μου τούτο και να δω πόσο θέλει για να πήξει, να γίνει όπως τη θέλω, τη ζύμη μου ακριβώς. Δεν θα είναι ούτε πολλά χαμηλή, αλλά ούτε και σφιχτή. Να μπορώ να την πιω στα χέρια μου γιατί στο χέρι που θα τα κάνω. Βάλω το αλευράκι σιγά σιγά. Στο σημείο τούτο θα βγάλω το χτυπητήρι τούτο και θα συνεχίσω με το χέρι μου. Περίπου παίρνει 135 γραμμάρια. Αυτά τις από τα αυγά, πόσο μεγάλα είναι. Κατάλαβες? Ναι, το πόσο αλεύρι θα πάρει. Ναι. Τώρα τη ζύμη μου τούτη φίλες μου, να την πιάνουμε ελαφρά στο χέρι, θα την βάλω για μισή ώρα στο ψυγείο. Για να σφίξει και να μπορούν να τα κόψουμε όμορφα, να μην κολλούν πάνω μας, τα χέρια μας. Δηλαδή πήρε περίπου τα 135-140 γραμμάρια, εν το παίρνει όλο, αλλά εγώ είχα λίγο παραπάνω για να κάνω τη δουλειά μου.
να το καλύψω Να το βάλεις στο ψυγείο. στο ψυγείο. Ναι, μισή ώρα. Φίλες μου, μπορούμε να το μεταφέρουμε και σε άλλο δοχείο, αλλά επειδή έχω χώρο τώρα να μην λερώνω κι άλλα σκεύη, να το βάλω όπως είναι μέσα στο ψυγείο. Για μισή ώρα. Για μισή ώρα και μετά θα τα πλάσουμε και θα τα ψήσουμε και καλή μας όρεξη. Ωραίο παγωτό. Σάντουιτσα. Εξαιρετικό. Κερνούμε και το κάμεραμα. Πότε θα το δείξουμε? Σύντομα, καλοκαιράκι. Πολλές συνταγές φίλες μου, πολλές εκπλήξεις, πολλά φαγητά, πολλά γλυκά, πολλές κρέμες, αυτοπαρασκευάσματα. Ωραίο να. Πάρα πολλά ωραίο. Πάρα πολλά ωραίο. Δεν έχει να ζηλέψει από καμιά επώνυμη Τερία. φίρμα. Άτε. Και συνεχίζουμε. Πολλά ωραίο. Άρχισες να πλάθεις, Λίζα? Ναι. Μιχάλη, κάνουμε τα 50 γραμμάρια. Το καθένα. Το καθένα. Την περασμένη φορά έκαμε τα πιο μικρά. Φίλες μου, κάνουμε τα μπαλάκια έτσι. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Πλάθω μπισκοτάκια. Αν τω μεταξύ, άναψε το φούρνο μου στον αέρα στους 170. Αρχίζω με πλάθομαι. Και ανάβουμε το φούρνο. Ναι, διότι είναι εύκολο πιο. Στον αέρα στους 170 αν φάσει δείχτες κατά πρόσωπο. Είναι σφιχτή και πλάθεται γιατί εμπήκε βούτυρος γάλακτος. Γι' αυτό το έβαλα στο ψυγείο ώστε να μπορέσω να τα πλάσω όμορφα. Να πλάθονται πιο εύκολα και να μην μου κολλούν. Εγώ μόλις έφα έναν από τα προηγούμενα Είναι πιο μικρό ιτζινό. και το απόλαυσα διότι μ' αρέσει κιόλας η Το καρύδα. κάριδο. Ο δίσκος μας χωράει αρκετά. Μπορείτε να κάνετε τι. Διπλάσια δόση. Διπλάσια δόση, τριπλάσια. Πάμε και με τα κερασάκια μας. Σπρώχνουμε το έτσι μέσα να κάτσει και το. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες αυτά τα υπέροχα μπισκοτάκια καρύδας. Απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν το κάνατε ήδη. Προωθήστε το βίντεο, δώστε του ένα like και προωθήστε το και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε. Άιτε. Έτοιμο και ο φούρνος. Λίγο να λίγο λίγο. Ο φούρνος έχει ζεσταθεί στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα, είναι έτοιμος και μας περιμένει. Πάμε. Στη μέση του φούρνου λοιπόν και θα τα παρακολουθούμε. Είναι σε 32, 20 με 22 λεπτά βγάλουμε μετά. Σε 20-22 λεπτά ψήνονται, λέει η Λίζα. Περίπου το Ωραία. έτσι του ήταν παστίτσι. Λοιπόν, μετά από 21 λεπτά, Είναι τα δικά. 20-21 λεπτά είναι έτοιμα, Λίζα, φαίνονται ψημένα. Ναι, έτοιμα. Να σβήσεις το φούρνο και να τα βγάλεις αμέσως. Ναι, ναι, βγάζουμε τα αμέσως. Ωραία. Έλα με θέλω να πίσω. Εντάξει, ψημένα. Πολύ ωραία. Πάτε, πηγαίνω να κρυώσουν. Βλέπω κάτω. Γιατί μπορώ να τα λιώσουν. Άρα θα μείνουν τώρα να κρυώσουν κάπως, θα τα βάλεις σε φορμάκια. Ναι, αλλά πρέπει να τα κλείσουμε πάρα πολύ καλά για να μείνουν μαλακά. Αν τα αφήσουμε έτσι ανοιχτά θα γίνουν σκληρά. Για το σύνο που φάει σήμερα, Ναι. έχει και 20 μέρες που το έκαμα, αλλά από μέσα ήταν ωραίο μαλακό. Πρέπει να κλείσουν αεροστεγώς, ώστε Μέσα στα μεταλλικά δοχεία. μεταλλικά να κλείσουν, διαφορετικά πρέπει να κλείσουν μέσα σε σελοφά πάρα πολύ καλά. Παναγία μου, μου σκομυρίζουν, Μιχάλη. Ναι. Άντε φίλες μου, πάει και ο δοκιμαστής να μας πει Να απολαύσουμε τον μπισκότο Ιντοκάριδας, καρύδας, Ιντοκάριδου. το όμορφο μπισκοτάκι τώρα να το φάμε. Πάρα πολύ ωραία. Μα κάμα μετά για να τα φάμε. Άντε, σιγεία. Δεν που μέσα, Ωραίο να φράτω τώρα. γύριστε το από μέσα. Δε τι ωραίο. Δέστε το φίλες μου τι ωραίο είναι από μέσα και τραγανόν απ' έξω. Είναι μια εξαιρετική συνταγή. Αλλά για να μείνει έτσι ωραίο πρέπει να το κλείσετε καλά σε δοχεία.
ελαφρά γλυκό, δεν είναι γλυκό πολύ. Ό,τι πρέπει, το κάριδο μέσα, μπολικό, είναι ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Φίλες μου, κάντε το κι εσείς. Μια ακόμα συνταγή για την οικογένειά μου και για όλους εσάς. Δέστε το φίλες, δέστε. Πάρα πολύ ωραία. Είναι η λιωμένη πατάτα πουδιά του, την ωραία εμφάνιση και από μέσα. Μόνο ενδοκάριδο δεν είναι τόσο ωραίο. Ακολουθήστε τη συνταγή κατά γράμμα όπως θα λέει η Ρίζα και θα έχετε υπέροχα μπισκότα καρύδας. Όπως και όλες οι συνταγές της Ρίζας. Όταν τις ακολουθήσεις βήμα-βήμα κατά γράμμα, η επιτυχία είναι εγγυημένη. Αυτό μας γράφετε και εσείς στα σχόλια σας φυσικά. Τα διαβάζουμε όλα και προσπαθούμε να απαντούμε σε όλα. Ωραίο, να. Πάρα πολύ ωραίο. Ήταν εξαιρετικά. Θα δείξουμε και τα παστίτσια. Σιγά σιγά. Ένα φίλε. Πολλοί φίλοι και φίλες. Πολλές συνταγές φίλες μου για φαγητά, για γλυκά. Σιγά σιγά θα μπαίνει. Να το στόλο μας. Δεν μπορεί να μας μιλήσει ο Μιχάλης με τόσο κομμάτι που έβαλε. Άντε φίλες μου. Καλή συνέχεια. Εγγραφή στο κανάλι όπως λέει ο Μιχάλης. Και να πατήσετε το κουμπάκι να της εγγραφής. Και το κουδουνάκι. Με υγεία στις επόμενες συνταγές.